The verb I depart. Αναχωρώ. Αναχωρώ. I depart. Αναχωρώ. Αναχωρώ. You depart, singular. Αναχωρείς. Αναχωρείς. He, she or it departs. Αναχωρεί. Αναχωρεί. We depart. Αναχωρούμε. Αναχωρούμε. You depart, plural form. Αναχωρείτε. Αναχωρείτε. They depart. Αναχωρούν. Αναχωρούν. Αναχωρώ with personal pronouns. I depart. Εγώ αναχωρώ. Εγώ αναχωρώ. You depart, singular. Εσύ αναχωρείς. Εσύ αναχωρείς. He, she or it departs. Αυτός αναχωρεί. Αυτή αναχωρεί. Αυτό αναχωρεί. We depart. Εμείς αναχωρούμε. Εμείς αναχωρούμε. You depart, plural form. Εσείς αναχωρείτε. Εσείς αναχωρείτε. They depart. Αυτοί αναχωρούν. Αυτές αναχωρούν. Αυτά αναχωρούν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.